Τελειώσαμε, Μαργαρίτα? Ναι, κύριε. Τότε κάνε μου τη χάρη να πάρεις όλα αυτά τα χαρτιά που εδώ με τόση ακαταστασία δεν μπορώ να βρω τίποτα απολύτως. Αμέσως. Γραφείο κυρίου Αλόνσο Πενιαλπέρτ, παρακαλώ. Δώσε μου τον Αλόνσο. Και ποια τον ζητάει? Η Ιβάνα Ντοράντες. Βιάσουνε. Ένα λεπτό, παρακαλώ. Κύριε, σας ζητάει η δεσποινής Ιβάνα Ντοράντες. Όχι. Πες πως είμαι στη συνεδρίαση. Με συγχωρείτε, δεσποινής, αλλά ο κύριος Πενιαλπέρτ είναι σε συνεδρίαση. Πες του πως είναι πήγον. Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν μπορώ να το διακόψω. Θέλετε να του πω να επικοινωνήσει μαζί σας όταν τελειώσει η συνεδρίαση? Όχι. Δεν θέλω. Θα τον πάρω ξανά πιο μετά. Αν πάρει ξανά η δεσποινής Ντοράντες, πες ό,τι θες, αλλά δεν θέλω να μου τη δώσεις. Είπε πως είναι επίγον να σας μιλήσει και ειλικρινά μου ακούστηκε αναστατωμένη. Σας το λέω για να είστε έτοιμος, κύριε. Να μην σας κάνει σκηνή πάλι όπως έκανε χθες. Μαργαρίτα, ξέρω πως έχεις δει και έχεις ακούσει πολλά πράγματα στο γραφείο αυτό, αλλά επίσης ξέρω πως είσαι μια πολύ εχέμηθη γραμματέας. Και ειλικρινά αυτό το εκτιμώ πολύ. Αυτή είναι η δουλειά μου, κύριε. Με την άδειά σας. Θεία, πού πήγες τόσο νωρίς? Στην εκκλησία. Μα αφού πήγες χθες στην εκκλησία. Ξύπνησα και ένιωσα μεγάλη ανάγκη να μιλήσω στο Θεό. Τι σου συμβαίνει, Θεία? Από χθες κατάλαβα πως κάτι σε απασχολεί. Σε παρακαλώ, πες μου τι είναι. Έχει σχέση με την Ιβάνα? Θεία, γιατί δεν συζητάς μαζί μου όπως έκανες πάντα? Θα δεις πως θα νιώσεις πολύ καλύτερα. Ο Θεός να με συγχωρέσει, Βαλεντίνα. Ο Θεός να με συγχωρέσει, αλλά πρέπει να στο πω. Αλήθεια πρέπει να στα πω. Όλα, έστω κι αν το μετανιώσω. Επειδή αν δεν το κάνω θα πεθάνω. Μα τι συμβαίνει, Θεία? Πες μου, σε παρακαλώ, πες μου. Μα δεν ξέρω καν από πού να αρχίσω. Πρώτα ηρέμησε. Δεν ξέρω. Κόρη μου, αν ήξερες τι έχει κάνει η Ιβάνα, αν ήξερες τι τρομερό πράγμα έκανε. Βοήθησε με. Ντρέπομαι πολύ για ό,τι έκανε η ίδια μου η κόρη. Σε παρακαλώ, μαμά. Δεν υπάρχει λόγος να λες τη Βαλεντίνα για τα προβλήματά μας. Μα εκείνη πρέπει να το μάθει, Ιβάνα. Ό,τι και να συμβεί πρέπει να το μάθει. Θεέ μου, τι μπορεί να είναι τόσο σοβαρό στο να διστάζετε τόσο να μου το πείτε? Η μαμά μου έμαθε πως εγώ βγαίνω με έναν άντρα παντρεμένο. Είναι αλήθεια, Ιβάνα? Εσύ... Μην ανησυχείς, αδελφούλα. Είναι απλώς ένας φίλος μου. Αλλά η μαμά πιστεύει πως έχω άλλου τύπου σχέση μαζί του. Και αυτό την αναστάτωσε πολύ. Δεν είναι έτσι, μαμά? Ναι, αυτό είναι. Μαμά, σου έχω εξηγήσει πως δεν έχω τίποτα προσωπικό μαζί με εκείνον. Και για να είσαι πιο ήρεμη, σου υποσχέθηκα πως δεν θα το ξαναδώ. Στορκίζομαι, μαμά, που θα κρατήσω το λόγο μου. Βλέπεις, Θεία, τα πράγματα δεν είναι τόσο σοβαρά όσο εσύ νομίζεις. Ναι, μπορεί να έχεις δίκαιο, με συγχωρείς. Ιβάνα, τώρα πες μου την αλήθεια. Ποιος είναι αυτός ο άνδρας? Σου μίλησα ήδη γι' αυτόν.
Είναι εκείνος που συνάντησα τη μέρα που άρχισα να έρθω στο πάρτι σου. Μα ούτε καν μου είπες το όνομά του. Πώς ονομάζεται? Βαλεντίνα, θα στα πω μετά με ηρεμία. Πρώτα θέλω να διορθώσω αυτό το πρόβλημα με τη μαμά μου. Πρέπει να την πείσω πως έτσι όπως κάνει απλώς πνίγεται μέσα σε ένα ποτήρι νερό. Τι θα έκανες, μαμά? Θα έλεγα την αλήθεια στη Βαλεντίνα. Και θα το είχα κάνει αν δεν με είχες διακόψει. Είσαι πολύ καλή στο να λες ψέματα, Ιβάνα. Και τι ήθελες να έκανα? Δεν θα επιτρέψω η ξαδέλφη μου να σκέφτεται άσχημα για μένα όπως κάνεις κι εσύ. Επειδή αν και σου έχω εξηγήσει πώς έγιναν τα πράγματα, είσαι πεπισμένη πως έχω κάτι με τον αραβωνιαστικό της Βαλεντίνας και πως εγώ τον προκάλεσα να με φελήσει, έτσι? Ναι, αυτό είναι που πιστεύω. Μα είσαι η μαμά μου. Το άτομο που υποτίθεται πρέπει να μου έχει εμπιστοσύνη. Τι πρέπει να κάνω για να με πιστέψεις, μαμά? Να ορκιστώ γονατιστή? Πολύ καλά, θα το κάνω. Όχι, σήκω πάνω, σε παρακαλώ, Ιβάνα. Τότε πρέπει να με πιστέψεις. Και σκέψου, τι θα κέρδιζα αν μπλεκόμουν με τον Αλόνσο, αφού σύντομα θα παντρεύτει με την ξαδέλφη μου. Δεν ξέρω. Μαμά, ξέρεις πόσο αγαπώ τη Βαλεντίνα? Είναι σαν αδελφή μου. Δεν θα μπορούσα να της προκαλέσω ένα τέτοιο πόνο. Ακριβώς γι' αυτό πρέπει να την εμποδίσουμε να παντρευτεί τον Αλόνσο, Πένι Αλμπέρτ. Δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε να παντρευτεί μαζί της. Μα... Επειδή αν είχε την ανέδεια να φιλήσει εσένα, που είσαι η οικογένεια, τότε φαντάσου τι θα κάνει πιο μετά. Θα μπλέκεται με οποιαδήποτε γυναίκα βρει μπροστά του. Γι' αυτό πρέπει να σταματήσουμε το γάμο. Για να γίνει αυτό, θα πρέπει να τον ξεσκεπάσουμε. Και εμένα θα με φταίξουν άδικα. Όχι απαραίτητος. Αν εξηγήσεις στη Βαλεντίνα τι έγινε στην πραγματικότητα, είμαι σίγουρη πως εκείνη θα σε καταλάβει. Όχι, μαμά. Η Βαλεντίνα είναι πολύ ερωτευμένη με τον Αλόνσο και θα πιστέψει εκείνον. Το χειρότερο απ' όλα είναι πως εκείνος είναι ικανός να πει οτιδήποτε εναντίον μου. Και τότε η Βαλεντίνα θα με μισήσει. Και στο τέλος θα μας διώξει από εδώ. Και δεν θα άντεχα, μαμά, να περάσει στερήσεις εξαιτίας μου, όχι. Σε εγκαιτεύω, μαμά. Μην πεις τίποτα. Κάνε το για μένα. Το κάτω-κάτω είμαι η κόρη σου. Η μονάχο κόρη σου. Στορκίζομαι πως από τώρα και στο εξής θα αποφεύγω οποιαδήποτε επαφή με τον Αλόνσο Πενιαλβέρ. Στορκίζομαι, μάμα. Στορκίζομαι. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Θα αφήσω τα πράγματα όπως είναι. Αλλά έχω πάρει μια οριστική απόφαση. Όταν η Βαλεντίνα επιστρέψει από το μήνα του μέλητος, εσύ και εγώ δεν θα είμαστε εδώ. Ναι. Ό,τι πεις εσύ, μαμά. Ό,τι πεις. Λοιπόν, εδώ έχεις το συμβόλαιο αγοραπολισίας του κτηρίου στην Κοντέσα. Και έχοντας τη Βαλεντίνα Βιγιάλπα ως εγκαιήτρια, είναι εντελώς σίγουρο πως η τράπεζα θα μας δώσει οτιδήποτε ζητήσουμε. Ειλικρινά σε συγχαίρω, Αλόνσο. Χειρίστηκες εξαίσια την κατάσταση και βρήκες τα χρήματα. Δεν ήταν τίποτα δύσκολο. Χρειαζόμασταν 400.000 για την προκαταβολή και τη ζήτησα 500. Και με τα χρήματα που απέμειναν τις έχω αγοράσει ένα πανέμορφο δώρο. Δηλαδή, η Βαλεντίνα Βιγιάλπα θα σου είναι ευγνώμων για ένα δώρο που της αγόρασες με δικά της χρήματα. Είσαι τρομερός. Όχι, είσαι ο ήρωάς μου, Αλόνσο. Τι θα έδινα για να ήμουν στη θέση σου? Η Βαλεντίνα είναι μια έξυπνη γυναίκα, πολύ όμορφη, με υψηλή κοινωνική θέση. Αλλά πες μου, ειλικρινά είσαι ερωτευμένος μαζί της? Μα φυσικά, Όσκαρ. Γιατί με ρωτάς κάτι τέτοιο? Επειδή σε γνωρίζω.
Και ξέρω πόσο φιλόδοξος είσαι. Πρόσεξε την πολύ, Αλόνσο. Για το καλό σου, πρόσεχε. Αν πάρουμε σήμερα τον Ιφικό, θα έχουμε να εκκρεμούν τα λουλούδια για τη διακόσμηση της εκκλησίας, να διαλέξουμε το μενού και να διευκρινίσουμε κάποιες λεπτομέρειες για την Θες να αίθουσα. σε βοηθήσω σε κάτι? Όχι. Α, μάλλον ναι, Γαβριέλα. Τι? Ο μόνος που δεν επιβεβαίωσε την παρουσία του είναι ο Φελίπε. Μπορείς σε παρακαλώ να του τηλεφωνήσεις? Μην μου το θυμίζεις. Ξέρεις πόσο ανόητος ήρθε 2 φορές να με δει για να μου μιλήσει για την Ιβάνα. Αυτό πάει να πει πως σου έχει πολύ εμπιστοσύνη για να σου λέει τα προσωπικά του. Πρέπει να σε θεωρεί πολύ καλή του φίλη. Αχ, όχι, τέλεια. Τι παρηγοριά. Ειλικρινά εκείνος ο κουτός δεν έχει την παραμικρή ιδέα πως μου αρέσει. Σίγουρα δεν το ξέρει. Όχι, μα όχι, σου λέω πως είναι κουτός. Και γιατί δεν του το λες ξεκάθαρα? Τι, το ότι είναι κουτός? Όχι, πως σου αρέσει πολύ. Αχ, είσαι τρελή, Βαλεντίνα. Τι θα μου πει, πως δεν μπορεί να ανταποκριθεί επειδή είναι τρελά ερωτευμένος με την ξαδελφούλα σου και όχι, ευχαριστώ, γιατί να το περάσω όλο αυτό. Όποιος προλαβαίνει κερδίζει, Γαβριέλα. Εξάλλου η Βάνα δεν είναι καν αντιζηλό σου επειδή δεν την ενδιαφέρει ο Φελίπε. Και ξέρεις κάτι? Μου είπε πως βγαίνει με κάποιον. Όχι. Ειλικρινά εγώ δεν θέλω να πιέσω κανέναν για να με προσέξει λίγο. Με παραξενεύει που τα βάζεις τόσο εύκολα κάτω. Εσύ πάντα ήσουν πολύ αποφασιστική. Και Μικρή πάντα μου. ήσουν... Μικρή μου, Α, τι! μόλις σου έχουν φέρει ένα δωράκι. Νταντά, έχω ραντεβού στην μπουτίκ για τον Ιφικό μου τώρα. Το βλέπω πιο μετά. Σε παρακαλώ, πες το Μαρσέλο να το βάλει μαζί με τα άλλα. Όχι, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Επειδή αυτό το δώρο δεν χωράει πουθενά. Γιατί? Αχ, να πας τώρα αμέσως να το δεις. Σου το έστειλε ο Αλόνσο, ο αραβωνιαστικός μας. Είναι το δώρο που μου πήρε χθες με την Ιβάνα. Έλα, Γκάπη, έλα πάμε να δούμε τι είναι. Πού είναι, Νταντά? Βγες από την πόρτα της εισόδου. Όχι, δεν το πιστεύω. Αυτό είναι απίστευτο. Είναι πανέμορφο. Ειλικρινά αυτό πρέπει να του τύχει σε μια περιουσία. Με αυτό το δώρο, ο Αλόνσο με έχει αφήσει άφωνη. Κι αν είναι αυτό, μη μου πεις πως είναι δικό σου, Γκαμπριέλα. Έλα τώρα, Ιβάνα. Είναι το δώρο που μου αγόρασε ο Αλόνσο. Ποιος διάλεξε το χρώμα, εσύ ή εκείνος? Ο άντρας σου, φυσικά. Πάω να του πω ευχαριστώ. Δεν θα αργήσω. Δεν ξέρω, Ιβάνα, αλλά έχω την εντύπωση πως κάτι σου κάθισε στο σηκώτη όταν είδες αυτό το δώρο. Ή κάνω λάθος? Μην είσαι γελία. Μα δεν άκουσες πως το βοήθησα να το διαλέξει? Αχ, όχι, τότε φυσικά βγάζει νόημα. Γιατί δεν πας καλύτερα στο σχολείο να παίξεις με τα παιδάκια Λυπάμαι σου? που δεν μπορώ να σου κάνω τη χάρη, αλλά από εκεί έρχομαι και δεν θα επιστρέψω. Τι άσχημο να πρέπει να δουλεύεις προσέχοντας ξένα πιτσιρίκια. Αλλά τουλάχιστον μπορώ να πω ότι βγάζω τα προστοζήν. Όχι όπως κάποιες άλλες, που ζουνε εις βάρος των άλλων όπως τα παράσιτα. Ανόητη. Πραγματικά σου άρεσε, αγάπη μου? Πάρα πολύ. Το λατρεύω. Ποτέ δεν φαντάστηκα τέτοιο δώρο. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχεις τίποτα να με ευχαριστήσει. Ξέρεις πως ό,τι και να σου δώσω είναι λίγα μπροστά σε όλα αυτά που αξίζεις. Είσαι πολύ γλυκός. Σε αγαπώ πολύ. Κι εγώ εσένα. Θες να πάμε μια βόλτα με το αμάξι? Λυπάμαι, αγάπη μου, αλλά έχω μια πολύ γεμάτη ημέρα. Αλλά γιατί δεν πας να διαλέξεις τον Ιφικό σου, με το νέο σου αμάξι? Συγχώρα με, Βαλεντίνα, πρέπει να κλείσω. Δεν σε πειράζει? Ναι, φυσικά θα τα πούμε μετά. Φιλιά. Περάστε. Τι συμβαίνει, Μαργαρίτα? Τι είναι το επίγον? Κύριε,
Σας ψάχνει η θεία της Δεσποινίδας Βαλεντίνα. Κυρία Ισαμπέλ εδώ. Πες να περάσει. Όχι, Μαργαρίτα. Κυρία Ισαμπέλ, τι έκπληξη. Παρακαλώ, καθίστε. Γι' αυτό που έχω να σου πω προτιμώ να μείνω όρθια. Ήρθα να απαιτήσω να αφήσεις ήσυχη την κόρη μου. Δεν σας καταλαβαίνω. Δεν με καταλαβαίνεις. Με καταλαβαίνεις πολύ καλά. Τώρα θα μιλήσουμε ξεκάθαρα και για πες ποιες είναι οι προθέσεις σου με την Ιβάνα και τη Βαλεντίνα φυσικά. Τι παιχνίδι παίζεις? Τα λέμε, Μαρσέλο. Στο καλό, Δεσποινής. Αντίο. Επειδή ένας άντρας που παίζει με 2 γυναίκες τον ίδιο καιρό το κάνει με κάποια πρόθεση. Κυρία Ισαμπέλ, εγώ δεν παίζω με καμία. Αγαπώ τη Βαλεντίνα και γι' αυτό θα την παντρευτώ. Και τότε γιατί θες να μπλεχτείς με την κόρη μου? Γιατί τη φίλησες με τη βία? Αυτό σας είπε η κόρη σας. Αλλά δεν σας είπε πως με φλέρταρε, σωστά? Και πως μερικές φορές ήρθε να με δει στο διαμέρισμά μου. Αλήτη, είσαι ξεδιάντροπος. Δεν θα επιτρέψω να μιλάς για την κόρη μου με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχεις δικαίωμα να την προσβάλλεις. Πολύ καλά. Υποθέτω πως εσείς έχετε άλλη εκδοχή τα γεγονότα, αλλά εγώ έχω τη δική μου. Και ούτε εσείς ούτε η κόρη θα καταστρέψετε την ευτυχία μου δίπλα στη γυναίκα που αγαπώ. Τη Βαλεντίνα την αγαπώ και θα παλέψω για αυτήν. Εγώ δεν θα πω τίποτα. Αλλά μην νομίζεις πως το κάνω για σένα. Το κάνω για να μην καταστρέψω το όνομα της κόρης μου και την ευτυχία της ανιψιάς μου. Και ελπίζω να προσέχεις πάρα πολύ και να την κάνεις ευτυχισμένη. Επειδή σε αυτή τη ζωή όλα πληρώνονται. Κυρία Σαμπέλ, σας δίνω το λόγο μου. Πάψε πια. Δεν θέλω να σε ακούω. Και μην ανησυχείς για την Ιβάνα, επειδή εγώ θα φροντίσω να μην βρεθεί ποτέ ξανά στο δρόμο σου. Τι ωραίο που είναι αυτό. Και το βέλος είναι. Ναι, Καλημέρα. και το ύφασμα. Καλημέρα. Αχ, είναι τέλειο. Καλημέρα. Καλημέρα. Ένα λεπτό. Η Βαλεντίνα. Ναι, εγώ είμαι. Καμίλα Πόρτες Τζιλ. Χάρηκα. Αυτή είναι η Καμπριέλα, η καλύτερη μου φίλη. Χαίρομαι Γεια. πολύ. Κι εγώ. Έχουμε διαλέξει ειδικά για σας τα καλύτερα κομμάτια της συλλογής μας. Είσαι έτοιμη? Φυσικά, Καμίλα. Από εδώ παρακαλώ. Ευχαριστώ. Αλόνσο, άκουσέ με. Προσπαθούσα να σε βρω όλη μέρα. Δεν έχεις ιδέα για το τι συμβαίνει. Έχω μάθει. Η μητέρα σου γνωρίζει για τη σχέση μας. Πώς το ξέρεις? Ήρθε να απαιτήσει να σε αφήσω ήσυχη. Είναι πεπισμένη πως προσπαθώ να σε ξεγελάσω. Υποθέτω πως αυτό την έκανες να πιστέψει. Και τι ήθελες να της πω? Μας είδε να φιλιόμαστε στο αμάξι σου. Όλο αυτό είναι δικό σου φταίξιμο, Ιβάνα. Εσύ είχες την εξαίσια ιδέα να φιληθούμε μερικά μέτρα από το σπίτι της Βαλεντίνας. Φτάνουν οι κατηγορίες, Αλόνσο. Δεν μπορεί να διορθωθεί τίποτα πια. Και τι θα κάνουμε γι' αυτό? Πιστεύω το καλύτερο είναι να μην συναντηθούμε για λίγο καιρό. Τι? Δεν μπορούμε να το διακινδυνεύσουμε. Την επόμενη φορά ίσως η Βαλεντίνα είναι αυτή που θα μας δει. Εσύ θες να με ξεφορτωθείς, σωστά? Όχι, Αυτό άκουσέ είναι. με. Φυσικά και όχι. Τότε μη μου το λες αυτό. Δεν θα άντεχα να μη σε βλέπω, θησαυρέ μου. Σε παρακαλώ, έλα τώρα, μην γίνεσαι δραματική. Αγάπη μου, μήπως δεν με αγαπάς πια? Μα φυσικά και ναι. Τότε απόδειξέ μου το. Σε παρακαλώ, Ιβάνα, φτάνει. Μην περιπλέκεις άλλο τα πράγματα. Κατάλαβε πως πρέπει να προσέχουμε πολύ. Είμαστε μαζί από την αρχή. Το καταλαβαίνω, γιατί τώρα πρέπει να χωρίσουμε. Επειδή τα πράγματα έχουν αλλάξει. Σήμερα έμαθα κάτι που μπορεί να αλλάξει τα σχέδιά μας για πάντα. Τι πράγμα? Ο γέρος Γκαλεάνα είπε πως η Βαλεντίνα και εγώ δεν μπορούμε να ενώσουμε τις περιουσίες μας με το γάμο. Τι ξέρει εκείνος ο Περισσότερα από ανόητος? σένα. Στη διαθήκη του πατέρα της Βαλεντίνας υπάρχει όρος που λέει πως η Βαλεντίνα παίρνει τον έλεγχο της κληρονομιάς της όταν παντρευτεί χωρίς ένωση των περιουσιών.
Θησαυρέ μου, πρέπει να κάνεις κάτι. Πρέπει να κάνεις κάτι. Ναι, το σκεφτόμουν και υπάρχει μια πολύ καλή εναλλακτική. Ποια? Να μείνω παντρεμένος με τη Βαλεντίνα για πάντα. Και να ζω από την περιουσία των νεκρών πεθερικών. Αυτό ξέχασέ το, Αλόνσο. Αυτό ποτέ, το κατάλαβες? Και γιατί όχι, γιατί όχι. Είναι ασφάλειά μου για μια ζωή. Σου έχω πει πως τα πράγματα έχουν αλλάξει πια ριζικά. Και έτσι δεν θέλω να βρεθούμε ποτέ. Άσε με! Ποτέ. Αλόνσο, μην το κάνεις. Φύγε. Αλόνσο, μην Φύγε, το είπα. κάνεις. Αλόνσο, Φύγε. μην μου το κάνεις αυτό. Αλόνσο. Enfrentamos los dos la adversidad, desafiamos también mil tempestades para poder vivir un madrigal. Llegamos con las alas ya cansadas.